Ώρες πραγματικά αναρωτιέμαι και με τη δικιά σου νοημοσύνη και με το Παιδί μου, δεν είδες την ταινία? Άσε μας μωρέ Λιδία με το κλειδί του τρόμου και εσύ τώρα. Πραγματικά δηλαδή αυτή η ταινία δεν συγκινεί ούτε 14χρονο. Ώρες αναρωτιέμαι με την... Γαμώτο, γιατί μου έχει κολλήσει το αναρωτιέμαι. Πάμε πάλι, συγγνώμη, πάμε. Γιατί αναρωτιέστε πολύ εκεί. Απορώ, πάμε. Παιδί μου, δεν είδες την ταινία? Άσε μας μωρέ Λιδία και εσύ τώρα με το κλειδί του τρόμου. Δηλαδή πραγματικά αυτή η ταινία δεν συγκινεί ούτε 14χρονα. Απορώ δηλαδή με την νοημοσύνη σου, μη γελάς γάμο. Πρόνο, παιδιά, αφού τα λέει με τέτοια λέγεται. Πάμε, θα το πω. Πάμε. Ναι, αλλά και ο πατέρας μου είδες, έτσι. Κύριος, το κατάλαβε το λάθος του. Βρήκε μπογιατσί. Ποιος είναι νυχτιάτικας? 9 και 4 είναι ακόμα η ώρα, Βαγγέλη μου. Αυτό λέω κι εγώ. Ποιος είναι? Τα πιάσαμε τα λεφτά μας. Καλώς το Μιχαλάκη, πώς από εδώ? Άνα η Όλγα πετάχτηκε μέχρι την μπέλα να της πάει ένα ηλεκτρικό σίδερο και είπα να περάσω μια βόλτα από εδώ εγώ. Καλά, σου τώρα να παρακολουθήσουμε το έργο. Τι βλέπετε? Φόρμουλα 3, δεν βλέπεις τι βλέπουμε. Α, το σόι σου. Ναι, δεν σ' αρέσει? Ωραίο. Θες να σου φέρω τίποτα άλλο? Τι να του φέρεις βρε χαρούλα μου γουρνοπούλα, ολόκληρη πιατέλα έχει πάρει παραμάσχαλα. Μήπως θέλει τίποτα να πιει το παιδί μου, ρε? Όχι, ευχαριστώ, χαρούλα, μη σου σηκώνω, κάτσε. Είσαι σίγουρος ρε, μη σηκώσει τη γυναίκα σου βλέπει το έργο. Καλά, δεν έχει καμιά ιδιαίτερη συνέχεια το σόι. Ναι, αλλά έχει πλάκα. Ειδικά το σημερινό επεισόδιο. Βλέπω Στεφάνε. Καλέ, πεθαίνουμε στα γέλια. Απορώ πώς τα γυρνάνε οι ηθοποιοί χωρίς τα γελάνε. Εντάξει, δουλειά του είναι ρε, η χαρούλα σου, το καθήκον του κάνουν, ρουτίνα. Έχει δίκιο ο Μιχάλης χαρούλα μου, οι άνθρωποι δεν τελειώνουν τη δουλειά τους να πάνε σπίτι τους. Έχουν όρεξη για χαχανιτά και γέλια. Δεν μπορεί, βρε Βαγγέλη, άνθρωποι είναι και αυτοί. Κάποια στιγμή θα τους πιάνει νευρικό. Εγώ έχω δει πολλές φορές που δείχνουν σκηνές στην τηλεόραση και πέφτουν όλοι κάτω. Έλα βρε κοριτσάκι μου, μην τα πιστεύεις αυτά, στημένα είναι. Το σοβαρό τον ηθοποιό δεν τον πιάνουν τα γέλια.